Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Όχι. Και σήμερα θα παίξουμε Hardcore Minecraft. Μην βλέπετε αυτό εδώ πέρα. Έκανα βλακεία! Το διόρθωνο. Λοιπόν, αφού συνέχισα, έλεγα. Αυτό εδώ πέρα το Hardcore World είναι δικό μου. Δεν θα το παίξουμε ποτέ αυτό σε βίντεο. Και σήμερα θα κάνουμε καινούριο. Great. Θα ονομάσω LOL. Μια χαρά. Πάμε. Και λοιπόν, μόλις τώρα μπήκαμε σε ένα πολύ high world. Λοιπόν, πάμε να μαζέψουμε ξύλο. Έλα ρε, το play μου. Τούκου. Μία ώρα. Σας επιστρέφω μόλις μαζέψω πολύ ξύλο. Ωραία, μαζέψαμε λίγο ξύλο. Και απλά τώρα θα το κάνουμε planks. Περίεργος μου. Δεν θα κάνουμε το σπίτι μου εκεί πάνω. Θα το κάνουμε κάποια μέρα. Ένα crafting table. Θα το ήθελα σίγουρα. Και sticks. Τι σκάτα. Αφού ξύλα ρε. Θέλει crafting table. Τι βλάκας. Και θα πάρουμε μία pickaxe. Γιατί είμαι βλάκας και δεν θα ξεχάσω. Πάω να μαζέψω λίγη πέτρα και έρχομαι. Ωραία, μάζεψα λίγη πέτρα. Και τώρα τι κάνω. Ναι, πάμε να φτιάξουμε τους. Λύκε, γεια σου. Λοιπόν, tap. Θέλω ένα σπαθί και ένα στον pickaxe και ένα φούρνο. Παρακαλώ. Το κάνω. Ωραία. Σπάω αυτή εδώ πέρα την αηδία. Και παιδιά, πού να πάω. Ναι, πάω εκεί πέρα που θα είναι η βάση μου. Και μόλις τώρα ανέβηκα και συνειδητοποίησα ότι πως δεν έχω χώρο, οπότε πάμε εκεί πέρα. Ναι. Απλά είμαι σε μία τρύπα και περιμένω να γίνει μέρα. Και ας περιμένουμε μέχρι να γίνει μέρα. Και παιδιά, νομίζω πως είμαστε ελεύθεροι. Πέθανα. Πέθανα, φύγε εσύ. Πέθανα, δεν το πιστεύω παιδιά. Μη καυγάλεις. Στιγμιότυπα. Παιδιά, αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe. Λέμε.